Για να δούμε. Μπορεί να βγάλεις selfie με 2 αετούς. Μπορεί να βγάλεις 300 selfie με αυτούς. Έχεις τόσα να δεις και να θυμηθείς στη στερεά Ελλάδα. Μπορεί να διαλέξεις πετάλες στο Παρνασσό ή πεταλιούς στο Χαλαρό. Μπορεί να έρθει στο Σπερχιό για καλπασμό ή στη Χαλκίδα για σκι θαλασσινό. Έχουμε φύση για όλες τις δραστηριότητες. Μπορεί να έρθεις στην Εδιψό για να χαλαρώσεις ή σαν τον Ηρακλή για να ξαναδυναμώσεις. Μπορεί να γευτείς κρασί εκλεκτό ή σίκο στον κόσμο μοναδικό. Στην περιφέρεια στερεάς Ελλάδας είμαστε ανοιχτοί σε όλες τις εμπειρίες. Γιατί στη γη των χρησμών αυτή είναι η παράδοσή μας. Ήξεις, αλλά βασικά αφήξεις. Το μόνο σίγουρο είναι ότι πρέπει να έρθεις να το ζήσεις. Περιφέρεια στερεάς Ελλάδας. In the heart of experiences. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.